Είμαι η Παρασκευή Φούσκα, Φώτη του Φούσκα. Έζησα στη Μάντρα. Σε ποιες περιοχές? Στην περιοχή Λαγκά, εκεί ξεκίνησαμε. Γεννήθηκα βέβαια στην Καρδάμενα, μέσα στην Καρδάμενα, αλλά μετά ο παπάς μου πήγαμε στη Μάντρα και πήραμε τα πρόβατα και πήγαμε στη Μάντρα όταν ήμουν 4 χρονών. Εκεί... Η μητέρα σου πώς ονομαζόταν? Η μαμά μου ονομαζόταν Εκατερίνη Τσατσακλά, ήταν από την Αντιμάχια, αλλά ο παπάς μου από την Καρδάμενα και μέναμε στα Καρδαμιώτικα. Στα Καρδαμιώτικα σημεία, ναι. Στις Μάντρες, τέλος πάντων. Είχες άλλα αδέρφια, πόσα αδέρφια είσαστε? Τα αδέρφια μου είναι άλλα 2 αγόρια, το πιο μεγάλο από μένα, ο Γιάννης και ο Τάσος. Τι θυμάσαι από τα χρόνια που ζούσατε στη Μάντρα? Στα χρόνια που ζούσαμε, λίγο δύσκολες εποχές. Περπατούσαμε από τη Λαγκά να πάμε στο σχολείο, έβρεχε. Μες στη βροχή πηγαίναμε, αργούσαμε να πάμε και μας μαλώνανε και οι δασκάλοι που πηγαίναμε πάντα καθυστερημένοι. Εντάξει, μετά έφυγα από τη Λαγκά και πήγαμε στην Μπαμπακιά γιατί αλλάζαμε μάντρες. Τα αδέρφια μου μεγαλώσανε, φύγανε και έμεινα μόνη μου και ερχόμουν μετά μόνη μου στο σχολείο. Έπεσε το βάρος της δουλειάς σε σένα? Ναι. Έφυγε στα καράβια ο αδερφός μου μεγάλος. Ο δεύτερος πήγε Αθήνα να πάει σε μια σχολή και έμεινα μόνη μου. Και εγώ έπρεπε να βοηθάω και τη μαμά μου στο σπίτι και στα χωράφια του μπαμπά μου και στα πρόβατα, παντού. Σε όλες τις δουλειές του σπιτιού και της Μάντρας. Βέβαια. Από 12 χρονών μαγείρευα, έπλαινα, πήγαινα για νερό. Ο πατέρας σου, εκτός από πιστικός, ποιες άλλες δουλειές έκανε? Ο μπαμπάς μου έκανε κάρβουνα, καμίνια, έκανε το γεωργό, βάζαμε ντομάτες το καλοκαίρι. Είχαμε μελίσια τα οποία τότε δεν υπήρχαν αυτοκίνητα, με τα γαδουράκια τα μεταφέραμε. Και πήγαινε και τον βοηθούσα να τα φορτώσουμε, να τα μεταφέρουμε τη νύχτα, να βγάλουμε το μέλι. Τότε δεν τα πουλούσαμε, περνούσαμε, ζούσαμε, βγάζαμε μέλι για το χειμώνα και τρώγαμε μέλι με λάδι το χειμώνα. Δεν είχαμε ούτε βούτυρα ούτε τίποτα. Αυτό ήταν το... Δεν μας έλειπε τίποτα. Ο παπάς μου, παρόλο που ήταν ορφανός, ήταν πάρα πολύ προκομμένος. Αξιοπρεπής. Αξιοπρεπής ο παπάς μου, ναι. Και η μαμά μου βέβαια που ήταν πιο μεγάλη και εκείνη του έδινε τις κατάλληλες συμβουλές και πάντα κοντά του, πάντα τον βοηθούσε σε όλα. Και εγώ τη λυπόμουν τη μαμά μου και ό,τι μπορούσα έκανα. Προσπαθούσα να τη βοηθάω στα τυροκομιά, να τυροκομάω από παιδάκι, να μαγειρεύω, ό,τι ξέραμε βέβαια, τα μπλουμ και τέτοια, αλλά αυτό ήταν. Είχαμε τα σκυλιά και πηγαίναμε για κυνήγι, πήγαινα στα κουνέλια και έπιανα κουνέλια κάθε Σαββάτο η μαμά μου να φουρνίσουμε και να παραγεννήσουμε και κουνέλια για το καλό μας στο φαγητό. Αυτό. Πότε περίπου γυρίσατε ή μετακινηθήκατε στο χωριό? Στο χωριό εγώ πια ήρθα όταν ήμουν 16-17 χρονών και είχαμε πάλι πρόβλημα. Δεκαετία του 70 δηλαδή, Το 74, θυμάμαι. Μάλιστα. Στην επιστράτευση τότε φύγαμε γιατί μέναμε στην εξοχή και φοβόμασταν. Πήγε ο μπαμπάς μου στην επιστράτευση και μείναμε μόνες μας, 2 γυναίκες. Και τότε νοικιάσαμε και ήρθαμε πάνω, δεν είχαμε ακόμα σπίτι. Στην Αντιμάχια ήρθατε? Στην Αντιμάχια ήρθαμε, ναι, γιατί ήμασταν πιο κοντά μετά. Ωραία. Ήρθαμε στην Αντιμάχια. Εντάξει, ευχαριστώ. Παρακαλώ.